Τι μου λέει αυτός. Τέλος. Πλήρωσε 80 ευρώ. Εντάξει. Τι είσαι τώρα. Με βάλεις και με φασαρία. Εντάξει, τι είσαι τώρα τι λεπτά. 9 μέρες. Από 30 ευρώ τη μέρα. 30 ευρώ. 30. Ναι. Και πολλά λέει ο καπετάνιος. Και πάρα Ναι, πολλά. εντάξει, εντάξει. Εντάξει. Και σου δώσαμε και πάρα πολλά. Κρίμα στα λεφτά που σου δώσα. Ορίστε. 190. 190. Πού είναι το διαβατήριο εδώ. Ποιο? Το διαβατήριο. Τι διαβατήριο. Και μαζί. Α, η Ειρήνη το έχει το διαβατήριό του. Εδώ είναι. Εγώ του τα άκουσα. Όχι, άδεια. Διαβατήριο. Το διαβατήριο και άδεια. Η Ειρήνη το έχει. Εντάξει, θα σου δώσω τα λεφτά με το διαβατήριο. Τι ώρα είναι να φύγεις? 11 ώρα. Εγώ όχι φύγεις. Εγώ κάτσε εδώ. Φύγε εδώ. Μαζί με Γιώργο. Στην Καψούρη. Ναι, ναι. Μπράβο, Στο εντάξει. μαγαζί. Πού? Στο μαγαζί εδώ. Στην Πορεία. Estamos καλά. Είναι εδώ στο κύριο. Εκεί, στην Πορεία. Στην Πορεία. Μαζεύουνε λέω τον καθένα είναι τούπα του άμπτο, μην ξανανακατευτείς, θα σε σκίσω. Εγώ θα πω, εντάξει, θα αποφασίζω. Έσπασε τη λεκάνη του κλαδιά, τη λεκάνη. Γιατί πατάνε πάνω. Το ξέρεις εσύ. Στη λεκάνη δεν κάθονται, πατάνε. Γιατί την έσπασε. Και ήρθε ο κλαδιάς και μου φώναζε, λέω εγώ, εκείνος. Δεν την έσπασε στη λεκάνη. Δεν έκανε ζημιά. Ναι ή όχι. Α, δεν έκανε ζημιά, εντάξει. Εντάξει. Τι? Το διαβατήριο είναι μόνο τώρα. Τι? Το διαβατήριο είναι μόνο. Την άδεια την πήρες? Ναι, το πήρε. Και κοντά σε σένα δεν πάει και ο Μοχάμετ να κατουρίσει του κλαδιά. Ξέρω. Κανένα παιδί λέει να μην Ξέρω, ξεράει. εγώ πάρα πολύ με αυτό. Εγώ Ο στα Μοχάμετ πολύ είναι, με αυτό. ο Μοχάμετ είναι καλό παιδί. Και άμα κάνει μια ζημιά λέει, έκανα ζημιά. Εσύ έκανε ζημιά και πρέπει να έρθει το παιδί να